Φίλοι μου, είμαι ο Γιώργος Νηρέος και σήμερα θα μιλήσουμε για μια νέα καινοτόμο τεχνολογία και φυσικά θα σας παρουσιάσω ένα μοναδικό προϊόν το οποίο είμαι σίγουρος ότι το περιμένατε πολλοί από εσάς και μάλιστα σε αυτή την εκπληκτική τιμή που θα δείτε σήμερα. Πριν όμως να σας υπενθυμίσω το site μας www.allday.gr. Καταρχήν, πολλοί από εσάς σίγουρα θα γνωρίζετε για την ολοκαίνουργια μέθοδο φωτισμού με τη χρησιμοποίηση των LED. Η συγκεκριμένη αποτελεί την πιο προηγμένη τεχνολογία φωτός σήμερα. Η λέξη LED προέρχεται από το ακρονίμιο του Light Emitting Diode, που σημαίνει δίωδος εκπομπής φωτός ή φωτοδίωδος. Η φωτεινότητα των LED μετράται σε lumens και η αποτελεσματικότητα φωτισμού είναι ο λόγος της φωτεινής ενέργειας που παράγεται. Τα LED έγιναν αρχικά γνωστά στο ευρύ κοινό λόγω της χρήσης τους σε ηλεκτρικές συσκευές. Σταδιακά και στις μέρες μας αντικαθιστούν τους συμβατικούς λαμπτήρες και χρησιμοποιούνται ως κύριος φωτισμός για κάθε εφαρμογή φωτισμού. Οι συμβατικοί λαμπτήρες πυρακτώσεως θεωρούνται πλέον ξεπερασμένης τεχνολογίας, καθώς καταναλώνουν περισσότερη ενέργεια, έχουν μικρότερη διάρκεια ζωής, εκπέμπουν μεγάλη θερμότητα σε σχέση με το φως που αποδίδουν και επιβαρύνουν το περιβάλλον. Πάνω σε αυτές τις αρχές λοιπόν, θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα προϊόν φωτισμού LED, το οποίο είναι πραγματικά πολύ χρήσιμο για πάρα πολλούς από εσάς. Ειδικά για εσάς που έχετε μηχανοκίνητα οχήματα, φορτηγά, τρακτέρ ή οτιδήποτε άλλο. Σας παρουσιάζουμε τον πανίσχυρο προβολέα LED 48W με 16 LED με λευκό φως που ήρθε για να σας βγάλει από τη δύσκολη θέση και να λύσει στην κυριολεξία τα χέρια σας. Πρόκειται για ένα καινοτόμο και συνάμα υψηλής τεχνολογίας προβολέα LED που στην καθημερινή σας εργασία μπορεί να γίνει ο επιτελικός βοηθός σας. Πριν δούμε τα πλεονεκτήματα και την πληθώρα των χρήσεών του, θα ήθελα να σας πω και την τιμή του, η οποία είναι απλά καταπληκτική. Αποκτήστε λοιπόν το νέο μας προβολέα LED των 48W και αναλογία 480W με τους συμβατικούς στην απίστευτη τιμή των 49 ευρώ το ζευγάρι. Δύο προβολής μόνο με 49 ευρώ. Βεβαίως, όπου και αν ψάξετε, όπου και αν απευθυνθείτε, τέτοια τιμή για αυτό το προϊόν δεν πρόκειται να βρείτε πουθενά. Η εταιρεία μας εξάλλου είναι αυτή που εξασφάλισε αυτή τη μοναδική τιμή για όλους εσάς και σας προσφέρει τη σύγχρονη τεχνολογία φωτισμού LED σε μια τιμή που λίγο καιρό πριν ούτε καν θα φανταζόμασταν. Τα τηλέφωνα τα βλέπετε συνέχεια στην οθόνη σας. Μπορείτε να το παραγγείλετε αμέσως. 49 ευρώ για ένα ζευγάρι πανίσχυρων προβολέων LED. Και φυσικά δεν τελειώσαμε εδώ. Για όποιον λοιπόν αποκτήσει τους νέους προβολείς LED θα του κάνουμε και ένα μοναδικό και πολύ χρήσιμο δώρο, το πολύ γνωστό σε όλους σας σκιάδιο αυτοκινήτου ημέρας και νύχτας του allday.gr. Πολύ βολικό προστατευτικό για τον ήλιο που μπλοκάρει το φως του σε δευτερόλεπτα για να μην σας τυφλώνει όταν οδηγείτε. Τοποθετείται πανεύκολα χωρίς εργαλεία στο σκίαστρο του αυτοκινήτου. Κατασκευασμένο από πολυμερές, το οποίο και αυξάνει την αντίθεσή του, ενώ φιλτράρει και πολλώνει τις ακτίνες του ήλιου. Τις βραδινές ώρες και όταν οδηγείτε, μπλοκάρει τα φώτα των αυτοκινήτων για να βλέπετε το δρόμο πεντακάθαρα. Ένα ιδιαίτερο χρήσιμο δώρο, αξίας άνω των 20 ευρώ λοιπόν, για όσους αποκτήσουν τους υψηλής τεχνολογίας προβολής LED με, επαναλαμβάνω, μόνο 49 ευρώ. Απίστευτη η σημερινή μας προσφορά. Καλέστε μας τώρα! Πάμε όμως να δούμε πού μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τους πανίσχυρους προβολείς LED και γιατί είναι τόσο χρήσιμοι. Οι προβολείς LED μπορούν να φωτίσουν τα πάντα, εύκολα, σίγουρα και προπάντων οικονομικά. Καταρχήν να ξεκινήσουμε με εσάς τους αγρότες, τους ανθρώπους που καλλιεργούν τη γη, τα χωράφια. Κοιτάξτε εδώ λοιπόν πώς οι προβολείς LED μπορούν να φωτίσουν τις βραδινές ώρες. Η νύχτα γίνεται μέρα. Με τις μέχρι τώρα διαθέσιμες λάμπες ήταν αδύνατος ο νυχτερινός φωτισμός. Με αυτούς τους προβολείς όμως, τα πράγματα γίνονται απλά και εύκολα. Όσοι από εσάς αντιμετωπίζατε πρόβλημα με τις νυχτερινές σας επισκέψεις στο χωράφι ή στο δρόμο, στο θερμοκήπιο, στις αγροτικές σας εγκαταστάσεις, πλέον το έχετε λύσει. Πολύ χρήσιμη και για κτηνοτρόφους ή πτηνοτρόφους. Φωτίστε το δρόμο, την αποθήκη, τον χώρο εργασίας σας. Εκμεταλλευτείτε τις βραδινές ώρες, κερδίζοντας χρόνο και επιπλέον χρήματα. Η εγκατάστασή τους είναι μια πολύ εύκολη υπόθεση. Με δυνατότητα μάλιστα αλλαγής στην κλίση της δέσμης φωτός του προβολέα. Με μοντέρνο σχεδιασμό, η λάμπα είναι ανθεκτική στην υψηλή θερμοκρασία και τα χτυπήματα, ενώ ταυτόχρονα είναι αδιάβροχη και δεν σκουριάζει ποτέ.
Είναι κατάλληλος για σκάφη, φορτηγά, τρακτέρ, εξκαφείς, ανυψωτικά μηχανήματα, ακόμα και στον κήπο. Στερεώνεται εύκολα. Με εστιασμένη δέσμη, ο προβολέας αντανακλά σε μεγάλη απόσταση που τον καθιστά ιδανική λύση για φωτισμό σε off-road διαδρομές. Ο αντικραδασμικός του σχεδιασμός αυξάνει τον χρόνο ζωής τους με αντοχή σε κρούσεις έως 9,6 G. Αποτελείται από 16 πανίσχυρους λαμπτήρες εξαιρετικής αντοχής και ποιότητας που δεν θερμαίνονται. Και όταν μιλάμε για αντοχή, η εικόνα μιλάει από μόνη της. Κοιτάξτε εδώ σε τι δοκιμασίες υπόκειται ο προβολέας μας. Τόσο σκληρές και όμως η ανθεκτικότητά του είναι χαρακτηριστικότατη. Μέχρι και σε πάγο μέσα έχει τοποθετηθεί και λειτουργεί κανονικότατα. Τοποθετείται πανεύκολα σε οχήματα τάσης 12V και 24V με απλή ηλεκτρολογική κατάσταση. Με τη χαμηλότερη κατανάλωση του οχήματός σας, μόλις 48W και απόδοση 480W σε αντιστοιχεία των απλών λαμπτήρων. Σας παρέχουν πλήρης προστασία του κυκλώματος ηλεκτροδότησης του οχήματός σας. Εργαστείτε σε ένα υγιεινό και ξεκούραστο περιβάλλον για τα μάτια σας. Με περισσότερο από 50.000 ώρες διάρκειας ζωής των LED λαμπτήρων και μέγιστη φωτεινότητα 38.000 lumens. Με δέσμη φωτός σύγκλησης αυξάνει την ορατότητά σας όπου και αν βρίσκεστε. Όλα αυτά λοιπόν σας προσφέρει η νέα τεχνολογία των προβολέων LED και ακόμη περισσότερα. Να σας θυμίσω την τιμή τους. Μόνο με 49€ το ζευγάρι και έρχονται στο σπίτι σας σε ασφαλή συσκευασία σε ελάχιστες ημέρες. Φυσικά το δώρο μας για όλους εσάς που θα αποκτήσετε τους προβολείς, το μοναδικό σκιάδιο αυτοκινήτου ημέρας και νύχτας του allday.gr. Πολύ βολικό προστατευτικό για τον ήλιο που μπλοκάρει το φως του σε δευτερόλεπτα για να μην σας τυφλώνει όταν οδηγείτε. Τοποθετείται πανεύκολα χωρίς εργαλεία στο σκίαστο του αυτοκινήτου. Κατασκευασμένο από πολυμερές, το οποίο και αυξάνει την αντίθεση ενώ φιλτράρει και πολλώνει τις ακτίνες του ήλιου. Τις βραδινές ώρες και όταν οδηγείτε, μπλοκάρει τα φώτα των αυτοκινήτων για να βλέπετε το δρόμο πεντακάθαρα. Ένα δώρο αξίας 20€ αγαπητοί μου φίλοι, μαζί με τους προβολείς LED έρχονται στο σπίτι σας μόνο με ένα τηλεφώνημα. Οι προβολείς LED προσφέρουν υψηλές θερμοκρασίες χρώματος 6.000 βαθμών Kelvin λευκού υπέρλαμπρου φωτός, διασφαλίζοντας φωτισμό που μοιάζει με το φως της ημέρας. Είναι πανίσχυροι. Με 48W ισχύ προτιμούνται από την πυροσβεστική υπηρεσία, το ΕΚΑΒ, επαγγελματικά οχήματα, εθελοντές, κομπίνες, τρακτέρ, αλωνιστικές μηχανές, βαμβακομηχανές, Jeep 4x4. Το περίβλημα αλουμινίου του και η ανεξίτηλη βάση τον προστατεύουν από την διάβρωση λόγω καιρικών συνθήκων. Για εσάς που θέλετε να τους χρησιμοποιήσετε στον κήπο σας, στο εξοχικό σας, στην εργασία σας, να φωτίσετε χώρους που θέλετε να φαίνονται, κάποιο εργοστάσιο ή αποθήκη ή οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν οι ανάλογοι οικιακοί προβολείς σε πολύ χαμηλές τιμές. Μπείτε τώρα στο site μας να τις δείτε, allday.gr. Αποκτήστε τους και λύστε τα χέρια σας. Κερδίστε χρόνο και προπάντων χρήματα. Επαναλαμβάνω, η συσκευασία περιλαμβάνει δύο προβολείς 48W και τις βάσεις τοποθέτησής τους με τις απαραίτητες βίδες στήριξης για τις επιφάνειές σας. Εργαστείτε σε ένα υγιεινό περιβάλλον με την χαμηλότερη κατανάλωση ενέργειας. Αποκτήστε τώρα τους προβολείς LED του allday.gr και αλλάξτε την ποιότητα του φωτισμού σας.